Συνέλληνες, ας αποκτήσουμε την πατρίδα μας πίσω, ας επανακτήσουμε την κυρίαρχη Ελλάδα μας πίσω και μετά έχουμε απόλυτο χρόνο, όσο χρόνο χρειαστεί, για όλα τα υπόλοιπα. Φανταστείτε σε μία μάχη να υπάρχει ο αξιωματικός και από πίσω οι οπλίτες, να υπάρχει διαμάχη ανάμεσα των οπλιτών. Τι πρέπει να κάνει αυτός ο αξιωματικός? Εν ώρα μάχης αυτό που πρέπει να κάνει είναι να βγάλει το εξάσφαιρο περίστροφό του και να πυροβολήσει τους αντιδικούντες. Αυτό πρέπει να κάνει. Το ίδιο κάνει και ένας καπετάνιος στο πλήρωμα του καραβιού εάν ξεσπάσει μία αναταραχή, μία στάση όπως λέγεται στην ναυτική γλώσσα. Είναι υποχρεωμένος ή εκείνος σαν πρώτος καπετάνιος ή ο πρώτος μηχανικός που είναι ομοιοβάθμιοι κατά το ναυτικό δίκαιο να βγάλουν το εξάσφαιρο και να πυροβολήσουν τους στασιάζοντες. Αυτό σαν παράδειγμα για να καταλάβουν οι συνέλληνες πόσο ζημιά γίνεται με αυτού του είδους την τακτική.